θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Βασίλη που μου δίνει την ευκαιρία να ασχοληθώ με την Χαλκιδική. Είναι η πρώτη μου επαφή με αυτή την περιοχή. Έμαθα πάρα πολλά. Και επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ τον Σάκη Λούπα και τον Σάκη Δημητριάδη για την εξαιρετική δουλειά που κάνανε στο πρόγραμμα. Το θέμα το οποίο όρισα για τον εαυτό μου είναι για το κατακερματισμένο περιβάλλον της Χαλκιδικής στο Μεσοπόλεμο. Δανείζομαι τον όρο του κατακερματισμένου χώρου από τους Χόρντεν και Περσέου, που θεωρούν το κατακερματισμένο γεωγραφικό χώρο ως ένα ενωτικό στοιχείο, ενωτικό χαρακτηριστικό της ιστορίας του μεσογειακού χώρου, και μπορεί να εφαρμοστεί αυτή η έννοια και στο σύνολο της ελληνικής επικράτειας, αλλά και στην περιοχή της Χαλκιδικής. Και νομίζω ότι το ανάγλυφο της Χαλκιδικής αποδεικνύει του λόγου του αληθές. Θα επικεντρώσω την εισήγησή μου στην περίοδο του Μεσοπολέμου, στην συμπεριφορά της ελονοσίας και σε δύο χαρακτηριστικά της κοινωνίας και της οικονομίας της περιοχής, που είναι αφενός η πολυέργεια στην οικονομία και αφετέρου η εξειδίκευση. Και για αυτές τις δύο έννοιες θα επικεντρώσω την προσοχή μου σε δύο οικισμούς, κυρίως στην κομμόπολη Αρνέα, την παλιά Λαρίγκοβη, και σε ένα μικρότερο οικισμό του συμπλέγματος των αντιμοχωρίων, την Βαρβάρα, που σε μέγεθος είχε το 1/4 του πληθυσμού της Αρνέας. Ως προς τις πηγές που έχω χρησιμοποιήσει, θα ήθελα να σταθώ σε μία πηγή που για μένα φάνηκε ιδιαίτερα πλούσια, που είναι το δελτίο της Αγροτικής Τραπέζης. Δεν ξέρω αν το έχει χρησιμοποιηθεί από εσάς αυτή η πηγή. Είναι το έντυπο το οποίο κυκλοφορούσε η Αγροτική Τράπεζα της Ελλάδος και περιέχει μελέτες και άρθρα γεωπόνων κατά κύριο λόγο, οι οποίοι όμως την εποχή του Μεσοπολέμου, δηλαδή τα πρώτα χρόνια της λειτουργίας της τράπεζας, είχαν μια πολύ ενδιαφέρουσα ανθρωπολογική ματιά στο αντικείμενό τους. Σχεδόν έμπαιναν στα σπίτια των ανθρώπων και κοιτούσαν το κοινωνικό και οικογενειακό τους περιβάλλον. Πολύ συχνά το ερώτημά τους ήταν εάν οι εν λόγω χωρικοί που είχαν πάρει δάνειο ήταν σε θέση να αποπληρώσουν το δάνειό τους ή αν η δραστηριότητά τους είχε βιωσιμότητα. Με αυτά τα ερωτήματα όμως διατηρούσαν μια πολύ ενδιαφέρουσα ανθρωπολογική ματιά. Λοιπόν, να μιλήσω πρώτα λίγο για την ελονοσία στη Χαλκιδική. Η Χαλκιδική δεν φαίνεται να διέφερε από την υπόλοιπη επικράτεια ως προς το είδος της επικρατούσας ασθένειας, την ελονοσία, την κατεξοχήν περιβαλλοντική ασθένεια. Κατά το διάστημα μεταξύ 1915 και 1919, ο πρωτοπόρος Έλληνας ελονοσιολόγος Ιωάννης Καρδαμάτης διεξήγαγε πανελλήνια έρευνα με βάση πληροφορίες από τοπικούς γιατρούς, μηχανικούς και δημοτικές αρχές για τα μέσα ποσοστά νοσιότητας της ελονοσίας και τα κατατόπους A. Τα μέσα ποσοστά ελονοσίας που έβρισκε στην Χαλκιδική ήσαν σχεδόν 30%, ένα μέγεθος που αντιστοιχούσε στον εθνικό μέσο όρο του 28% ή και το μέσο όρο της Μακεδονίας που ήταν περίπου το ίδιο. Όμως, όπως και στην υπόλοιπη χώρα, αυτοί οι μέσοι όροι υποκρύπτουν ένα πολύ ευρύ, ένα μεγάλο εύρος στη διακύμανση των μέσων ποσοστών νοσηρότητας κατά τόπους, από το, δεν φαίνονται ίσως οι αριθμοί, από το 90% μέσα ποσοστά ελονοσίας στην Καψόχωρα, το σημερινό Λευκοχώρι, στη Χεσόνησο της Καθάνδρας, της πιο επιβαρημένης ζώνης της Χαλκιδικής, την Ορμήλια που είχε μέσα ποσοστά 75%, έως τα πολύ μικρότερα ποσοστά, 5% που βρίσκουμε στην
Αρνέα, παλιά Λιαρίγκοβη και αλλού. Κάτι που συνδέεται ασφαλώς με τον κατακερματισμό, τον γεωγραφικό κατακερματισμό της Χαλκιδικής. Αυτό που δεν μπορεί να δει κανείς πέρα και μέσα από τους μέσους όρους είναι την από έτος σε έτος διακύμανση των ποσοστών ελαιονοσίας, κάτι που σε όλη την επικράτεια ήταν ένα από τα χαρακτηριστικά της επιδημιολογίας της ασθένειας. Ιδιαίτερη επιβάρυνση, όπως έχει ήδη λεχθεί, εμφανίζουν τα παράλια της Χερσονήσου της Κασάνδρας, η οποία είχε υποστεί πολύ μεγάλη καταστροφή των δασών της, και είναι εμφανής επίσης η παρουσία ελών, ήταν εμφανής η παρουσία ελών και στις εξόδους των ποταμών, αλλά και στην ενδοχώρα, που ο Καρδαμάτης βλέπει, εκτός από κάπως μεγαλύτερα έλλη και μικροσυλλογές υδάτων, επιφανειακών υδάτων, τις οποίες θεωρεί, όπως και ήταν, πολύ σοβαρές αιστείες για την διασπορά της ελαιονοσίας. Ωστόσο, στις αφηγηματικές πηγές για τη Χαλκιδική, όπως και σε όλη την Ελλάδα, και αυτό είναι ένα κοινό στοιχείο, η παρουσία της ελαιονοσίας ή των πυρετών δεν κατέχουν την αντίστοιχη θέση με την στατιστική τους παρουσία. Εξαίρεση μπορεί να εγκυμνεύσει κανείς στις περιπτώσεις νόσησης κατά τεκμήριο μη άνοσων επισκεπτών, ξένων ας πούμε, τουριστών, και εποχικών εργατών προελεύσεως εκτός Χαλκιδικής. Για παράδειγμα, φέρονται να νοσούν από ελαιονοσία ομάδες αγροτικών εργατών που μαζί με τις γυναίκες και τα παιδιά τους αναλάμβαναν ένα ταξίδι 6 ημερών από τα χωριά του Όρδιλου στα ελληνοβουλγαρικά σύνορα βόρεια των Σερών έως το μετόχι του Αγίου Παύλου κοντά στην Νέα Γαλλικράτεια για το θερισμό και δεκατίζονταν από τους πυρετούς της ελαιονοσίας. Ο μη άνοσος προσφυγικός πληθυσμός της Χαλκιδικής επλήγει έντονα κατά τον πρώτο χρόνο εγκατάστασής τους στους παραλιακούς οικισμούς το 1923, με θανάτους που κυρίως από ελαιονοσία και από άλλες αιτίες, αλλά κυρίως από ελαιονοσία, να υπολογίζονται σε τριπλάσιο τον αριθμό των γεννήσεων. Μέσα στα 5 χρόνια από την επόμενη στατιστική, από την επόμενη απογραφή, δηλαδή στο 1928, αυτά τα ποσοστά είχαν αναστραφεί χάρη στις κινητοποιήσεις των κρατικών και των διεθνών φορέων, αλλά και επειδή είχαν ήδη αποκτήσει επίκριτη ανοσία απέναντι στην ασθένεια. Επίσης, κατά το Μεσοπόλεμο, η παρατηρούμενη αυξημένη θνησιμότητα των ανδρών της ορεινής Αρνέας, που περιφέρονταν σε άλλες περιοχές της Μακεδονίας, θα μπορούσε και αυτή να αποδοθεί σε μεγάλο βαθμό στη μετάβαση μη άνοσων στην ελαιονοσία ορεινών πληθυσμών, σε ζώνες αυξημένης νοσηρότητας κατά τους επικίνδυνους για τη μετάδοση θερινούς μήνες. Για παράδειγμα, οι ξυλουργοί, οι υλοτόμοι, εργάτες και αγωγιάτες μετέβαιναν από την Λιαρίγκοβη, από την Αρνέα, η οποία κατά τον Καρδαμάτη είχε μόλις 5% ετήσια νοσηρότητα πριν από τον πόλεμο, την μέτρηση του Καρδαμάτη. Στο Παγκαίο, ανατολικά του κάμπου των Σερών, όπου με τα μουλάρια τους μετέφεραν νερό για το πότισμα του καπνού την εποχή της φύτευσης των καπνών. Μετέβαιναν επίσης και στην Ιγρήτα ως ημερομίσθιοι εργάτες, ενώ ξυλουργοί εργάζονταν στο σιδηρόκαστρο για τα οχυρωματικά έργα επί 3 με 4 μήνες μετά τον Αύγουστο, δηλαδή στους πιο επικίνδυνους μήνες. Η υγειονομική κατάσταση της Χαλκιδικής από πλευράς ελαιονοσίας αποσταθεροποιήθηκε και πάλι, όπως σε όλη τη χώρα, κατά τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής. Έτσι, λίγο μετά την άφηξή τους στην Ελλάδα, τον Νοέμβριο του 1944, τα μέλη του Τμήματος Υγείας της Ούνδρα συνάντησαν ποσοστά ελαιονοσίας στους παραλιακούς οικισμούς, λέει η πηγή μας στα αρχεία της Ούνδρα, να κυμαίνονται μεταξύ 40 και 60%. Επίσης, εκτός από ελαιονοσία, οι πηγές μαρτυρούν ασφαλώς γρίπη το 1918, χολέρα η οποία έπληξε τον ελληνικό, αλλά κυρίως τον βουλγαρικό στρατό κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Βαλκανικού Πολέμου, άλλες επιδημικές ασθένειες μικρότερης διήθησης, ας το πούμε,
ευλογιά, δευτερήτερα, νοσηλακιά, όλες αυτές τις εθνικές ασθένειες και όπως είπα, τη γρήπη. Στις παραδικές επισκέψεις έχει ήδη λεχθεί αυτό πανόλους. Έχουμε από μαρτυρίες πριν από την Ελληνική Επανάσταση, στον 20ο αιώνα δεν έχουμε τέτοιες επισκέψεις. Τώρα θα παραλείψω αρκετά πράγματα που έχω ετοιμάσει για οικονομία χρόνου και θα έρθω στους δύο οικισμούς, οι οποίοι προσήλξαν το ενδιαφέρον μου κάπως περισσότερο, την Αρναία και την Βαρβάρα. Λοιπόν, αποκαλυπτικό για την αγροτική πραγματικότητα της πολυέργειας είναι το άρθρο του Χρήστου Παπαϊωάννου στο Δελτίο της Αγροτικής Τράπεζας της Ελλάδος για την οικονομία και την κοινωνία της Αρναίας, Κομμόπολη στον ορεινό όγκο του Χολομώντα, σε υψόμετρο 600 μέτρων. Δηλαδή, μέσα στη ζώνη που ο Τζον Μακνίλ έχει ορίσει ως εκείνη πάνω από την επικίνδυνη ζώνη της Ελλονοσίας, εντός της οποίας όμως μπορούσε να δοκιμήσει η πετροκαλλιέργεια. Ήταν ένα από τα 12 μαντεμοχώρια και βρίσκεται πάνω στον δρόμο που συνέδεε την Θεσσαλονίκη μέσω Γαλάριστας με την Ολυμπιάδα στο Στιγμονικό κόλπο και τον Άθωνα και που έως το διάταγμα μετονομασίας του 1928 ονομαζόταν, όπως έχουμε πει, Λιαρίγκοβη. Κατά τον Παπαϊωάννου που αναπαρήγει αφηγήσεις των τοπικών γερόντων, η Λιαρίγκοβη αναπτύχθηκε πριν από μόλις 300 χρόνια, είναι στο χάρτη του ηλιακολογού, γύρω από χάνια που εξυπηρετούσαν ταξιδιώτες προς το Άγιον Όρος, Έλληνες, Βούλγαρους, Σέρβους, Θεσσαλούς, Τρικαλινούς, ορισμένοι από τους οποίους πέρα από το προσκύνημα αναζητούσαν τα προστοζήν και έβρισκαν τα προστοζήν εκεί, πολύ πιθανό λόγω των μεταλλίων. Όφιλε την ανάπτυξή της στα μεταλλεία αργύρου, τα οποία όμως είχαν παραγμάσει ήδη πριν από την εξέλιξη του 1921, παρόλο που ακόμα τότε, στο Μεσοπόλεμο, όχι σήμερα, το 1921, απασχολούσαν, πριν από το 1921, απασχολούσαν περί τους 100 κατοίκους της Λιαρίγκοβης. Δεύτερη πηγή ευημερίας της Λιαρίγκοβης, της Αρναίας, ήταν ασφαλώς η ταπιτουργία, με μαλλί της περιοχής ή μαλλί το οποίο αγόραζαν από νομάδες κτηνοτρόφους και ήταν μια δραστηριότητα όλων σχεδόν των οικογενειών που απασχολούσε γυναίκες και εμπόρους. Τα προϊόντα της ταπιτουργίας είχαν ευρύτατη διάδοση, ιδιαίτερα στα μοναστήρια όλης της Ρούμελης και κάθε Σάββατο στην εβδομαδιαία αγορά έρχονταν έμποροι απάγων από πολλές περιοχές της Μακεδονίας. Το 19ο αιώνα μαρτυρείται επίσης απασχόληση στην αμπελουργία, αρβιλοποιία και την βαφική. Στην Αρναία επίσης είχαν εγκατασταθεί μόνιμοι αντιπρόσωποι των ανθρακεμπόρων της Θεσσαλονίκης για να πωλούν ξυλάνθρακες στους πλοιάρχους που κατέπλεαν στις γύρω παραλίες. Και πολλές οικίες παρήχαν στέγη και τροφή στους ξένους επαμοιβή. Από αυτά τα σπίτια, τα περισσότερα άντεξαν στον σεισμό του Σεπτεμβρίου του 1932 σε βαθμό ώστε 90% των σπιτιών να κριθούν επισκευάσιμα. Στην Βαρβάρα ήταν ακριβώς το αντίστοιχο. Την ώρα της ενσωμάτωσής του στο ελληνικό κράτος, το 1913, η Λιαρίγκοβη είχε 2.600 κατοίκους περίπου, χριστιανούς. Είχαν αυξηθεί με την απογραφή του, για να μην σας κουράζω με αριθμούς, το 1928. Και το 1936 αριθμούσε η Λιαρίγκοβη, το 1936 λεγόταν Αρναία,
720 οικογένειες, με καταγωγή από τα Τρίκαλα, τα χωριά του Ολύμπου, τη Γαλάτιστα, τη Χίο, τη Σκόπελο. Ήσαν επίσης Έλληνες από την Βουλγαρία, από την Αρμανία και τη Σερβία. Ήταν, όπως ήδη μας έχει περιγράψει η Λύση Κολοκός, ένα πραγματικό κοινωνικό χωνευτήρι. Πώς είμαι τώρα? Δύο λεπτά έχω. Έχω υπερβεί το χρόνο. Λοιπόν, τότε θα σας δείξω τις διαφάνειες που δείχνουν χρήση γη στην Αρναία, τα δάση, βοσκές, ψηφούς αγρούς, λιμόνες, καστανιώνες, αμπελώνες. Οι αμπελώνες είχαν πληγεί προηγουμένως από φιλοσύρα, μικρή έκταση. Δεντρόληπτη λαχανόκητη, μεγάλη δραστηριότητα ήταν η μελισσοκομεία με αυτή την κατανομή μελισσιών, ινιώνων και αυτές τις διαδρομές των μελισσοκόμων που ξεκινούσαν από το Άγιον Όρος και έφταναν μέχρι τον κάμπο των Ψερών, έφταναν μέχρι την Κασάνδρα και χρησιμοποιούσαν κοφίνια, τα οποία φόρτωναν σε μουλάρια, ταξίδευαν νύχτα, τη ημέρα στέκονταν, δεν ταξίδευαν για προφανείς λόγους. Στις μεγάλες αποστάσεις επιστράτευαν εκτός από τα μουλάρια, ορισμένοι από τους μεγάλους παραγωγούς, αυτοκίνητο ή βενζινόπλια. Η εξειδίκευση, το στοιχείο της εξειδίκευσης στην περίπτωση της Αρναίας ήταν ακριβώς η υφαντουργία. Και η υφαντουργία χρησιμοποιούσε πιστώσεις, οι οποίες η υφαντουργία ήταν αποκλειστικός χώρος απασχόλησης των γυναικών. Και για την παραγωγή χρησιμοποιούσαν πιστώσεις που μέχρι την ίδρυση πρακτορείου της Αγροτικής Τράπεζας το 1938 λαμβάνονταν οι πιστώσεις από τους μεγάλους παντοπόλες, οι οποίοι έδιναν είτε χρήματα είτε προϊόντα του παντοπολίου και εξοφλούνταν με τα προϊόντα της υφαντουργίας σε χαμηλή τιμή. Ενώ η εξειδίκευση της Βαρβάρας, που και εκεί έχουμε πολυέργεια, δηλαδή απασχόληση σε πολλών ειδών, γεωργικές και κτηνοτροφικές μικρής κλίμακας εργασίες, η εξειδίκευση όμως της Βαρβάρας ήταν στην υλοτομία και κυρίως στην παραγωγή ξυλάνθρακα. Σχετικά με την διείσδυση της Αγροτικής Τράπεζας, σας τα είπα. Η κάμψη της παραγωγής ξυλάνθρακα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο συνδέεται, σύμφωνα με τις μελέτες στο δελτίο της Αγροτικής Τράπεζας, με την διείσδυση του πετρελαίου. Και σε συμπέρασμα, αν θέλετε, αυτής της πρώτης μου επαφής με την Χαλκιδική, νομίζω ότι μπορεί να επισημάνει κανείς ότι η ιστορία της Χαλκιδικής, του περιβάλλοντος της Χαλκιδικής στον 20ο αιώνα, παρέχει ένα ευρύτερο παράθυρο στη διαδικασία της διαρκούς αλλαγής του τοπίου της Χαλκιδικής, και έτσι έχουμε το τέλος του Αργύρου, το τέλος των Τσιφλικιών με την απαλωτρίωση των μετοχιών και στη συνέχεια την κάμψη του άνθρακα. Αυτά είναι πολύ σημαντικά. Στην προφορά των έχεις δικαιώσεις ότι λέω για τις κυψέλες. Βάζανε πάνω σε ξύλινες κατασκευές μέσα στη θάλασσα. Κυψέλες, οι οποίες πήγαιναν, σέρναν τα καράβια από εκεί
και εφαρμόσαν τα μαγίσια επειδή δημιουργούνταν προβλήματα από τη θάλασσα στην ξηρά μέσα. Πάνω στις σχεδίες βάζουν τα μαγίσια. Και τα περιφέρουν στην θάλασσα και πήγαν στις παραλίες και μετά τα μαγίσια πήγαν εφαρμόσαν στην ξηρά. Αναφέρουν από ελληνικές αυτό. Οπότε ξημερίζει να μαγίσει. Δεν θα μείνω το δώσω. Ότι αυτό το πήγατε τώρα εδώ πέρα. Αυτό είναι εδώ και τι άλλες είναι. Είναι από τις αποδειώσεις. Δεν θα μείνω το δώσω. Δεν είναι τέτοιο κάτι. Λοιπόν, η πηγή για την οποία σας μίλησα ήταν πλουσιότατη και το μεσαίρι θα δίνει το πράγμα που έχει είναι ακριβώς την κατανομή των ζωικού, φυτικού, δασικού κεφαλαίου. Είδες ανοσίες στην Χαλκιδική, στην Μελονοσία. Είδες, ανέφερες. Ναι. Ποιοι είχαν ανοσία. Αυτό θα είναι μια άλλη ερώτηση. Λοιπόν, αναφέρεις στην ερώτηση που μου έγινε στην... Υπάρχουν δύο ειδών ανοσίες. Αυτή για την οποία μίλησα τώρα είναι η επίκτητη ανοσία που την αποκτά κανείς μετά από πολλές προσβολές. Υπάρχει η κληρονομική ανοσία που είναι η περίπτωση της βρεποκυταρικής ανεμίας και της μεσογειακής ανεμίας, η οποία είναι κληρονομική. Στην Χαλκιδική υπάρχουν αυξημένα ποσοστά βρεπανοκυταρικής ανεμίας. Στη συνάντηση μέσω Skype που κάνατε στη Θεσσαλονίκη της Βόλτας στην Αθήνα, δεν ξέρω ποιος μου έκανε την ερώτηση πώς ερμηνεύεται η αυξημένη παρουσία βρεπανοκυταρικής ανεμίας στη Χαλκιδική. Δεν έχω απάντηση, υπάρχουν διάφορες απόψεις. Αλλιώς η βρεπανοκυταρική ανεμία δεν προστατεύει από την θανατηφόρα ελονοσία καθ' αυτήν, προστατεύει από το θάνατο και από τα βαριά συμπτώματα. Επομένως, αν ένας που έχει ετερόζυγη βρεπανοκυταρική ανεμία τσιμπηθεί από μολυσμένο κουνούπι, θα πάθει ελονοσία, θα γίνει μολυσματικός, αλλά δεν θα πεθάνει και δεν θα γίνει. Αυτό δηλαδή αν η κατανομή των ποσοστών μέσα θα ήταν εθνική και του χρόνου συντρόφισης των χωριών, της προέλευσης των κατοίκων. Δεν έχουμε αρκετά ενδιάμεσα στοιχεία, δεν έχουμε πληροφορίες να χτίσουμε μια ερμηνεία πάνω σε αυτό. Δηλαδή, να το πω διαφορετικά, δεδομένα για την παρουσία βρεπανοκυταρικής ανεμίας έχουμε πρόσφατα. Δεν έχουμε αναδρομικά δεδομένα. Η καψόχωρα, η οποία είναι αναφέρεται και έχει πολύ ψηλά ποσοστά, είναι τα μέρη τα οποία ο Ηλίας έχουν συγκροτηθεί αρκετά αργά σαν χωριά. Δηλαδή, το 18ο αιώνα. Ναι, η ελαιοσία έχει το κακό ότι μετακινείται. Βγαίνει από μένα, μπορεί να εξαφανιστεί από ένα δάσκαλο μέσα σε ένα άλλο. Περίπλοκο. Αν θέλετε να σας κάνω μια διάλεξη, γιατί 15 διαλέξεις η ελαιοσία είναι διαθέσιμη.